Φύγε! Έλα προκούρα Μπροστά, Αλέξανδρε, μπροστά. Δικό μας είναι. Κάντο, Αλέξη. Κάντο. Μέσα. Πήγαινε Γιώργο μέσα. Πήγαινε Πέτρο μέσα. Πες μέσα Γιώργο. Κάν' το σούτ, Αλέξανδρε. Σούτ, σούτ, σούτ. Δυνατό. Ω! Γκολ! Μπράβο! Έτσι! Πω την κολάρα! Ωραία! Έλα, το βρήκε. Χαρτάκι. Λοιπόν, δεν μπορούμε να δουλέψουμε ρε φίλε, πότε τα γράφω. Έχουμε την... Γκολ! Μπράβο, Αλέξανδρε! Μπράβο ρε Αλέξανδρε, δεν το δάμε. Στο 3. Δεν μπορώ... Έλα, το βρήκε. Χαρτάκι. Λοιπόν, δεν μπορούμε να δουλέψουμε ρε φίλε, πότε τα γράφω. Έχουμε την... Γκολ! Μπράβο, Αλέξανδρε! Μπράβο ρε Αλέξανδρε, δεν το δάμε. Στο 3. Δεν μπορώ... Φύγε! Έλα προκούρα Μπροστά, Αλέξανδρε, μπροστά. Δικό μας είναι. Κάντο, Αλέξη. Κάντο. Μέσα. Πήγαινε Γιώργο μέσα. Πήγαινε Πέτρο μέσα. Πες μέσα Γιώργο. Κάν' το σούτ, Αλέξανδρε. Σούτ, σούτ, σούτ. Δυνατό. Ω! Γκολ! Μπράβο! Έτσι! Πω την κολάρα!